Κοιτάξτε, η νοικοτήνη είναι το βασικό συστατικό που προκαλεί τον εθισμό, αν και έχουμε δει ακόμα και στο τσιγάρο ότι είναι και άλλες ουσίες οι οποίες προσθέτουν σε αυτή την εθιστικότητα της νοικοτήνης. Αλλά η νοικοτήνη θα έλεγα ότι δεν έχει σκοτώσει κανέναν. Έχει σκοτώσει κόσμο λόγω του ότι τους εθίζει το κάπνισμα. Αλλά από μόνη της σαν ουσία, γι' αυτό και υπάρχουν και τα φαρμακευτικά σκευάσματα, και πλέον θα πρέπει να ξέρετε ότι και ο Οργανισμός Τροφίμων και Φαρμάκων στην Αμερική και στην Αγγλία έχει εγκρίνει αυτά τα σκευάσματα για μακροχρόνια χρήση, τα υποκατάστατα νοικοτήνης, αναγνωρίζοντας ότι ακόμα και αν υπάρχει κάποιος κίνδυνος, είναι απειροελάχιστος μπροστά στον κίνδυνο του να συνεχίσεις να καπνίζεις. Με στόχο βέβαια πάντα τη διακοπή, αλλά πλέον θεωρούν ότι και η μείωση, η ελάττωση της κατανάλωσης τσιγάρων είναι ένας στόχος ο οποίος μπορεί να επιτευχθεί μέσω της μακροχρόνιας χρήσης των υποκατάστατων νοικοτήνης, των φαρμακευτικών σκευασμάτων. Άρα η νοικοτήνη λοιπόν προκαλεί τον εθισμό. Σε μεγάλο βαθμό, δεν σκοτώνει όμως τον καπνιστή από μόνη της. Μάλιστα. Ακούσουμε και τον κύριο Βασιλακόπουλο, θέλει να κάνει μια παρέμβαση. Λίγο διαφωνήσω με αυτό. Η νοικοτήνη δεν είναι τόσο αθώο. Είναι επιστημονικές αντιθέσεις, οπότε μας ενδιαφέρουν πολύ. Δεν είναι τόσο αθώο. Μα γι' αυτό είστε εδώ για να διαφωνήσετε. Δεν είναι τόσο αθώο χημικό. Στον αναπτυσσόμενο εγκέφαλο, στα παιδιά για παράδειγμα, που είναι ένα τεράστιο πρόβλημα, κυρίως διότι εκεί αρχίζουν να καπνίζουν. Αυτή είναι η ηλικία, η εφηβική ηλικία, είναι η ηλικία έναρξης του καπνίσματος. 12, 13, 14. Στον αναπτυσσόμενο εγκέφαλο, λοιπόν, η νοικοτήνη προκαλεί πάρα πολύ αρνητικές επιπτώσεις. Έχει πολύ κακές επιπτώσεις στην ανάπτυξη του εγκεφάλου. Στα έμβρια έχει επίσης σημαντικές. Όταν καπνίζει η μητέρα. Ναι, εντάξει. Ναι. Άρα ή εκτίθεται σε παθητικό κάπνισμα. Η νοικοτήνη δεν είναι ένα τελείως αθώο φαρμακευτικό προϊόν. Καταρχήν δεν υπάρχει αθώο. Υπό την έννοια ότι δεν απειλεί τη ζωή. Όχι, όχι. Αυτό είναι και η τοποθέτηση. Εγώ διαφωνώ κάθετα με αυτά και θα σας πω γιατί. Ωραία, να μιλήσετε, να τελειώσει και ο Βασιλακόπουλος. Να ολοκληρώσει και ο Βασιλακόπουλος. Η νοικοτήνη δεν είναι κάτι το οποίο εγώ και εσείς που θέλω ξαφνικά, πέστε ότι δεν καπνίζω. Και θέλω να έχω την εθιστική δράση της νοικοτήνης. Γιατί αυτό έχει κάποια επίδραση στον εγκέφαλο και στο πώς λειτουργεί ο εγκέφαλος. Και γι' αυτό ακριβώς το χρησιμοποιεί και ο καπνιστής. Μπορώ να πάω και να αρχίσω να παίρνω τσίχλες νοικοτήνης και να καπνίζω μέχρι να πεθάνω νοικοτήνη χωρίς να έχει καμία συνέπεια για την υγεία μου. Καμία τέτοια μελέτη δεν έχει γίνει και τα υποκατάστατα νοικοτήνης έχουν χρησιμοποιηθεί μόνο και μόνο σε καπνιστές, σε ανθρώπους δηλαδή που καπνίζουν, για να αντικαταστήσουν το τσιγάρο. Δηλαδή το να μασάω τσίχλες που να έχουν και την νοικοτήνη, παραδείγματος χάρη, είναι πολύ καλύτερο από το να συνεχίσω να καπνίζω. Ναι. Κανείς δεν λέει ότι το να πάρω και την νοικοτήνη και να αρχίζω να την χρησιμοποιώ σε σχέση με το να την χρησιμοποιώ είναι καλύτερο. Ή δεν μου κάνει κανένα κακό. Μάλιστα. Αυτή είναι η. Φαντάζομαι το πέρασε. Εδώ θα συμφωνήσω απόλυτα. Αυτό, ναι, γιατί νομίζω ότι με τον επίλογο συμφωνούμε απόλυτα. Ότι πράγματι δεν υπάρχει κανένα λόγο. Δεν υπάρχει κανένας λόγος ένας μη καπνιστής να πάρει οποιαδήποτε μορφή νοικοτήνης. Δεν υπάρχει κανένας λόγος, σίγουρα. Είναι ένα σκεύασμα το οποίο είναι μια ουσία η οποία δεν την έχει ανάγκη ο άνθρωπος. Έτσι. Από εκεί και πέρα, να ξεκαθαρίσουμε 5 πράγματα. Πράγματι, δημιουργεί αλλαγές, δεν προκαλεί βλάβες στον εγκέφαλο νοικοτήνη, δημιουργεί αλλαγές στο σύστημα υποδοχέων της δοπαμίνης. Αυτό δεν είναι βλάβη, είναι όμως προσαρμογή στο να εθιστεί κάποιος νοικοτήνη. Και πράγματι συμβαίνει στη μικρή ηλικία ακόμα περισσότερο. Μάλιστα. Όσον αφορά τα έμβρια, καλά, δεν είπαμε μια εγκυμονούσα μη καπνίστρια να πάρει νοικοτήνη, αυτό είναι ξεκάθαρο. Όμως, στις περισσότερες χώρες της Ευρώπης, τα φαρμακευτικά σκευάσματα νοικοτήνης έχουν πάρει έγκριση για χρήση στις έγκυες καπνίστριες. Βέβαια. Γιατί έχει φανεί από προηγούμενες μελέτες ότι υπάρχει μια μείωση του βάρους στα παιδιά. Αλλά οι τελευταίες μελέτες που έχουν γίνει και που έχουν παρακολουθήσει και τα παιδιά, ακόμα και μέχρι την ηλικία των 3 ετών, είδαν ότι η χρήση των υποκατάστατων νοικοτήνης δεν προκάλεσε καμία ούτε βλάβη στα έμβρια κατά τη γέννησή τους, ούτε μετέπειτα στην εξέλιξή τους μέχρι τα 2-3 έτη ζωής τους. Φυσικά όμως. Μπορεί να μετρηθεί με ακρίβεια, δηλαδή. Κοιτάξτε, στατιστικά είναι αυτά. Αλλά φυσικά συμφωνώ απόλυτα, δεν υπάρχει κανένας λόγος ένας μη καπνιστής να πάρει οποιασδήποτε μορφή νοικοτήνη, είτε είναι φαρμακευτικό σκεύασμα, είτε φυσικά να καπνίσει ακόμα χειρότερα. Συγγνώμη, το σκεπτικό σε αυτή την περίπτωση φαντάζομαι ότι είναι ότι αν μια μητέρα δεν μπορεί με τίποτα να κόψει το κάπνισμα, μια εγκυμονούσα, σου λέει ότι σε αυτή την περίπτωση τουλάχιστον πάρε ένα υποκατάστατο. Εκεί δεν διαφωνεί κανένας.
Ναι, αυτό είναι. Ότι είναι προτιμότερο να πάρει διαφωνία εδώ. Ναι, βέβαια. Από το να συνεχίσει να καπνίζει. Απλά πριν από λίγα χρόνια. Απλά θα ήθελα να μην περάσει η έννοια ότι η νοικοτήνη είναι το πιο αθώο πράγμα που υπάρχει. Για έναν που δεν καπνίζει, όχι. Μπορούμε να το παίρνουμε γιατί έτσι όπως το είπε ο κ. ότι μπορούμε. Ότι πήρε έγκριση για μακροχρόνια χορήγηση. Έγκριση για μακροχρόνια χορήγηση πήρε έτσι ώστε ο καπνιστής που δεν μπορεί να απεξαρτηθεί να το χρησιμοποιεί μακροχρόνια για να βοηθηθεί για την απεξαρτησή του. Είναι το λιγότερο κακό δηλαδή. Ότι πάλι είναι κακό, αλλά είναι λιγότερο σε σύγκριση με αυτό που δεν μπορεί με τίποτα. Δεν έχουμε φτάσει στο ηλεκτρονικό τσιγάρο, είμαστε στη σκέτη νοικοτήνη. Γιατί έχει γλιτώσει από τις 7.000 άλλες ουσίες. Που περιέχεται στο τσέμπο. Για την καύση, γιατί υπάρχουν και τα πάτς νοικοτήνης, υπάρχουν διάφορες μορφές χορήγησης νοικοτήνης. Χάπια. Τώρα μιλάμε για ανθρώπους πολύ εθισμένους, πολύ βαριά εθισμένους, που να δυνατούν.